πρώτο κουπλέ. Το πρώτο είναι πάντα αργό. Ακόμα είμαι στο πρώτο κουπλέ. Σας είπα ότι είναι αργό. Μπαίνει και μια διφωνία, κάτι που μας χαρακτηρίζει. Δημιουργείται μαγεία και το κοινό τσιρίζει. Άκου, μας αγαπάνε γαμάτα, δεν έχουν άλλους φίλους. Θα βάλουμε τα κλάματα, μας θεωρούνε θρυλούς. Μας θεωρούνε επιστροφή στο κουπλέ. Μα με περισσότερο πάθος. Μια μικρή φωτογραφία και κάναμε λάθος. Αμότο, στίχος που έχει βρισιά, πάντα κάνει επιτυχία. Αυτά είναι φεμινιστικά επικοινωνία. Μας αγαπάνε γαμάτα, δεν έχουν άλλους φίλους. Θα βάλουμε τα κλάματα, μας θεωρούνε θρυλούς. Μας θεωρούνε επιστροφή